Έχουμε πάρα πολύ καιρό να κάνουμε βίντεο. Αλλά σιγά σιγά επανερχόμαστε. Μαλάκα, με θυμάσαι. Ναι, 13 μαλάκα, έτσι καλά. Ωραίο γυαλί, έχω κι εγώ ένα τέτοιο σπίτι. Θέλω να μου το δώσεις μια μέρα να βγω έτσι. Πού είστε? Κάπου. Γιάννενα. Καλό πήξιμο, bro. Να είσαι καλά, ευχαριστούμε. Ωραίο γυαλί, μπρο. Γεια, από πού το πήρες? Γάμω την τρέλα σου, ρε γούστη. Hell, power. Μπρο, από πού είσαι? Ρόδο, εσύ? Ρόδο. Εγώ είμαι από το Θεσσαλονίκη, αδερφέ. Εκεί δίπλα είμαι. Τι δίπλα, ρε μαλακά? Προχωράω στο θερμαϊκό. Προχωρά. Μαλάκα, πόσο είσαι? 14. Κι εγώ 13. Έλα σου πω. Έλα. Ο δίπλα σου τι κάνει? Χαλαρώνει, μπρο, με την καφεδιά του. Στα αρχίδια μας. Μαλάκα, πίνεις καφέ και χαλαρώνει. Και χαλαρώνει. Αντί για να τσιτώνεται, χαλαρώνει. Είμαι 25 και δεν έχω πιει ποτέ καφέ στη ζωή μου. Ούτε εγώ, ρε μπρο, έχω πιει, αλλά δεν πίνω, κατάλαβες. Ποτέ δεν έχω δοκιμάσει ποτέ. Μπρο, δεν έχεις καφέ. Δεν μου αρέσει τόσο ο καφές, δηλαδή. Είναι λίγο περίεργος. Τι κάνετε, ρε ψολάντρες? Τι λέει? Τι κάνετε, ρε? Πας έτσι, ρε μαλάκα. Τι κάνετε, ρε βρωμπουγστό, πίζετε? Ναι, ρε, πίζουμε, βρε μαλάκα. Ήρθε η σειρά μας, θα πήξουμε και μετά θα είμαστε ελεύθεροι. Το κούτελό σου έχει πήξει, μπρο, το πήξιμο. Το κούτελό μου έτσι έχω γεννηθεί, βρε παπάρα, καράφλα. Άντε, βρε γαμίσου καριόλι. Γαμημένα. Έλα, πάνε για υπηρεσία και μην μιλάς πολύ. Είχαμε, ναι, βρε μαλάκα, θα πάμε για υπηρεσία, θα πάμε. Μην μιλάς, πήγαινε. Θα πάμε και θα τελειώσουμε και θα φύγουμε και θα μας γαμίσουμε. Έλα μου κλάσεις τα αρχίδια. Έλα. Για σφαλιά. Πού είσαι? Σάμος. Πού? Σάμος. Έλα πλατεία τώρα. Πού? Έλα πλατεία κάτω. Ποια πλατεία, βρε βλάκα, ποια πλατεία? Σάμος, αμιώτης είμαι. Τα αρχίδια μου τα δύο, είσαι έτσι όπως είσαι, εγώ όχι Σάμο, είσαι χαμένος. Ρε μαλάκα, έχεις δει πως είσαι ηλίθιε? Έχω δει, ναι, άσχημος. Χάλια μαύρα. Εγώ τουλάχιστον ρε φίλε γαμάω κιόλας. Γαμάω κιόλας. Το ξέρεις αυτό? Εγώ γαμάω κιόλας, εσύ δεν γαμάς κάντε φίλε. Εκτός άμα γαμάς τα φιλαράκια σου. Εκτός άμα γαμάς τα φιλαράκια σου εκεί πέρα. Ναι, αν τα γαμά έχεις κανένα πρόβλημα εσύ. Όχι, εγώ για σένα το λέω ρε μπρο, να είσαι άνετος. Τι λέει? Πού σε ραλάνει? Τι λέει ρε άλλα να εντράω? Τι γυαλί έχεις παίξει, ρε φίλε, αυτό είναι πολύ στυλάρα, να ξέρεις. Πώς το πουλάς? Να ξέρεις είμαι πειρατής. Είσαι πειρατής, πόσο το πουλάς? 87.500 ευρώ. Εγώ κάνει να το φορέσω, που δεν ασχολούμαι με πειρατική. Πειρατής πώς μπορώ να γίνω? Έχει γυαλί σκέψου, δεν στα κουμπάω και δεν πάει μέσα το χέρι μου. Ναι ρε, πειρατική που μπορώ να σπουδάσω, πώς μπορώ να γίνω πειρατής? Τι τέτοια ρε, καραϊβική. Καραϊβική μεριά, εκεί έχεις σχολή μόνο. Ο τίγρης δίπλα σου τι κάνει? Το καταλαβαίνω, ποιος τίγρης? Αυτός εδώ? Ναι. Μη στο να μολύσω αυτόν εδώ, γιατί? Για να δω. Άμα στο να μολύσω αυτόν εδώ. Το νιώσα να ξέρεις. Το νιώσες, γάμισε τα. Σιμότραν. Περζιατέντη. Τι έμαθα τα γυαλιά ρε? Ρε μαλάκα, είμαι πειρατής, το ένα μάτι μου δεν βλέπει. Χάζε. Τι λέει? Περίμενε λίγο. Περιμένω. Άντε βρε γαμίσου βλάκα που στέλνεις και καρδιές. Υποτίθεται όλοι σταματάνε με αυτό το γυαλί. Έλα σου πω. Ωραία γυαλιά ρε. Πόσο της εκατό όμορφη θεωρείς τον εαυτό σου από το 1 μέχρι το 100? Πόσο της εκατό θεωρείς τον εαυτό σου όμορφη από το 1 μέχρι το 100?
Θα έλεγα ένα 7,5. Εντάξει, είσαι όμορφη, η αλήθεια είναι. Θα μπορούσα να είμαι και πιο όμορφη όμως. Όχι, όχι, δεν θα μπορούσες. Καλά είσαι. Έλα σου πω. Πόσα χρονών είσαι? Πόσα χρονών είσαι? Πόσο να κάνεις? 17. Εκεί τώρα θα τα κλείσω. Θα τα κλείσει. Δηλαδή περίμενα. Το αυτοκίνητό μου. Είσαι 17. Όχι ακόμα. Σκέψου ότι η ψωλή μου είναι πιο μεγάλη από την ηλικία σου. Μπράβο. Απλά σου λέω, το ξέρεις. Τι έγινε ρε τσάκαλα? Στην υγεία σου. Σιγάρο είναι τρελά. Φαίνεται σαν να πίνεις. Δεν την πίνω εγώ. Γυμναστική μόνο. Σωστός. Και εμείς. Τι έπαθε το γυαλί σου? Απλά το ένα μάτι δεν το βλέπει. Ναι. Θα το ρώσω το δικό μας κι εσύ. Έφαγα τζουριά. Τι λέει? Αλλά μπρο, τι είναι τα λαμπάκια πίσω σου, τι είναι αυτά? Έχουν μείνει ρε το βράδυ. Πού είσαι? Βράδυ. Πού είσαι? Γιατί με ένα φουμάτι εσύ? Εγώ δεν βλέπει το δεξί ρε. Το δεξί δεν βλέπει. Εδώ είναι γυαλί, απλά δεν το βλέπεις. Το δεξί δεν βλέπει. Μάλιστα. Από πού είσαι? Ξέρεις μεριά. Τσιγάρο πίνεις? Πού και πού δεν πίνω. Πατέρας μου είναι ασφαλίτης στις Σέρρες. Θα μου ξέρει, εγώ είμαι λάτρης κάναβης. Ξέρω, φαίνεται. Κάτσε με να τα πούμε λίγο, κάτσε. Μαλάκα, τι γυαλί είναι αυτό ρε, που το βρήκες? Αυτός είναι ο streamer. Ναι ρε μαλάκα. Κάνεις live. Ναι. Όντως, για δείξε μια. Πόσα άτομα έχεις μέσα? Πόσα άτομα έχεις μέσα? Δεν μπορώ να σου πω ρε φίλε, κάνε καμιά μαλακία, γελάσουμε. Δεν κάνουμε μαλακία ρε, χωρίς πλάκα. Τι θες να κάνεις? Να μπω μια να σε κάνω follow. Μπες κάνε με, αφού ξέρεις ποιος είμαι. Αρχιδοκέφαλος, παύλα κάτω, 1, 2, 3. Έτσι μαλακισμένο. Ζουγκρής. Μάλιστα. Εκεί το χέρι. Εδώ. Τι κάνετε, πού είστε? Πύλη. Πιλέτο κοτόπουλο, όχι πύλη, πιλέτο κοτόπουλο το λέμε εμείς. Πιλέτο κοτόπουλο, πολλά μου κατζίδι. Σωστό. Τι λέει? Τι κάνεις ρε? Τον πετάω και τον πιάνεις. Φωνά σου. Τι να γάμισεις ρε μαλάκα? Εσύ τι θα γάμεις έτσι? Έλα, γύρνα να σε δω. Πού με είδες πριν? Θέλω να ξαναδώ την ασημόφα σου ρε ηλίθεια. Πω μαλάκα πως άσχημος. Ακόμα και η γλώσσα σου μαλάκα δεν ξέρει να γλύφει. Αλλά εντάξει, καλά μου τον γλύφεις. Όποτε θέλω. Θα πειρατήσεις. Μαλάκα, σου σπάσω και τ' άλλο χέρι μαλάκα. Καλά το γλύφεις πάντα. Καλά το γλύφεις, απλά τι. Πειρατής Μάγιο. Τι έπαθε ρε το γυαλί? Έλα να σε δω λίγο να τα πούμε face to face. Δεν μπορώ να σε βλέπω έτσι. Ροκί, σερτί. Να σου πω. Σου λείπει ένας φακός αδερφέ. Αλήθεια λες? Σοβαρά μιλάς? Ναι ρε βλάκα. Κάνεις live. Ναι. Γεια. Σε ποιον λες γεια? Στο live, ξέρω εγώ. Να ξέρεις, ο live είναι ο πρώην σου μέσα. Παπα. Εγώ στο είπα. Έλα σου πω. Πόσες είστε εκεί? Είμαστε 4. Ερώτηση, εντάξει, χωρίς άμα αλλάξεις. Ναι. Πόσες είστε παρθένες από εκεί? Πόσες είστε παρθένες? Δεν ξέρω. Όλες. Τι είδους live στο Pornhub κάνεις live? Όχι ρε. Έλα σου πω.
Πες μου. Θα με κάνετε follow στο Instagram, ανέβουν οι followers μου. Είσαι Κύπριος. Όχι, από τη Ρόδο είμαι. Α, εντάξει. Λέγε θα μου κάνετε. Όχι, δεν. Εντάξει. Γέρε! Ωραία γυαλιά, πολύ ωραία γυαλιά. Μαλάκα, Ένα τα βλέπει και έχω από το βάλει άλλο δεν βλέπει. Έβαλα στον κόλλο σου το γυαλί και σπάσε το ένα γυαλί και μείνε μέσα. Αυτός πίσω είναι γκέι. Τι έμεινε στο μάτι στο γυαλί. Βασίλη, σε λέει γκέι. Μπιλ, σε λέει αδερφή να ξέρεις αυτή εδώ. Άμα σου, Ναι, πετάξει, σε λέω το, γκέι. άμα σου Τι? πετάξει το καβλί 20 πόντους έξω θα πάθεις σοκ. Να το δω. Τι να δεις ρε μικροψολί, να ξενερώσεις που έχεις πουλί μετά. Άσε ρε. Ναι ρε σου λέω. Δεν είσαι λεφτά για γυαλιά. Τι να μην έχω βρε μαλάκα, άμα δεις το άλλο μου το μάτι μαλάκα από τζουρία μου το έχουν βάλει μέσα. Καναπάτησε. Τι κάνετε ρε στρατιωτηλίκοι. Hello boys. Πώς? Hello boy. Τι φοράς γυαλί LV? Είναι όχι LV, είναι βίλου. Καταλαβες. Ρε μαλάκα τι σε ποτίζουν εκεί μέσα. Τι? Τι τον ποτίζουν εκεί μέσα. Τρώει συνήθως, δεν το πίνω. Το φουμάρω. Μπερό σοβαρά, θα σε στείλω σε κέντρο. Αλήθεια σου λέω. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε, φίλε. Πού είσαι, από πού είσαι, Το προσπαθούμε γιατί δεν βγαίνει. Μαλάκα ο στρατός σας έχει χτυπήσει μπρο πολύ άσχημα αδερφέ. Θα έπρεπε να έχει υπηρεσία γυναίκα. Θα έπρεπε να έχει υπηρεσία γυναίκα. Εγώ το λέω να ρίχνετε ένα μπούτσο να ηρεμάτε. Ναι, μπορούμε να μαλακίσουμε λίγο και μην Όχι, όχι. θα βγει κάποιος τώρα, Αδερφέ, ατύχημα έχεις με το γυαλί, τι έγινε. Ράκας κατά λάθος. Είχα ατύχημα. Τι λες λόγω. Ναι ρε, θα με πας. Ναι ρε, ατύχημα. Άμισε τα, Σας, έλα σου πω, εκδρομή. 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 Ναι. Είμαστε σπίτι σου. Ελάτε να μου κλάσετε τα αρχίδια όλοι οι ηλίθιοι εκεί πέρα. Έλα σου πω, το τατού τι είναι, Χένα. Το τατού τι είναι, αυτοκόλλητο. Αυτοκόλλητο το τατού. Αυτοκόλλητο, μάγκα. Αυτοκόλλητο είναι. Ναι. Μαλάκα μας σας δώσω ένα χαστούκι, θα κολλήσετε και οι δύο μαζί. Μην πίνεις, λέω, κόψτε το. Τι έπαθες μπρο, τι έγινε. Τι έγινε. Τι είναι αυτό. Όχι, είναι taser. Μακάρι να ξέρω. Για δείξε. Μπορώ να το κάνω πάνω σου. Για δείξε το. Χωσνίκρε. Πού πήγε το άλλο, Πού πήγε το άλλο, ρε. Δεν έχω μάτι ρε, το δεξί λείπει. Αλήθεια λες. Είσαι μαλάκα, ρε μαλάκα. Φίλε, για δείξε λίγο να το κάτι. Δεν μπορώ ρε μαλάκα τώρα. Γιατί ρε μαλάκα. Γιατί έχω φάει μπάνο ρε μπρο εδώ στο Έλα, δεν πειράζει ρε μαλάκα. Δεν θέλω να δεις ρε φίλε. Θες να σου σπάσω και σε ένα το δικό σου να το δεις. Ναι. Να τα μπουστράκια. Γεια σου. Μαλάκα έχουμε μπλέξει με τους ηλίθιους όντως. Τι έπαθε το μάτι ρε. Βάλ το γυαλί, βγάλ το. Δεν θες να δεις τι έχει πάθει το μάτι μου. Είδε. Τι έχει πάθει. Δεν ανοίγει ρε. Ηλεκτροκολλιές. Ναι. Μπότσι σημαίνει τέτοιο πειρατής. Όντως. Έλα σου πω, σε πόση ώρα σχολάτε. Τι ώρα έχει ώρα. 2 ώρα ακριβώς. Είναι 2,5. Κάνει μόνο. Κάμε τα δυνατά μας μετά. Τι τάξη πάτε, εκτή δημοτικού. Τι νομίζεις, Τρίτη πάμε, Τρίτη δημοτικού. Ναι. Ποιος μιλάει που δεν τον βλέπω. Αυτό. Έλα σου πω.
Είστε εκεί 4 εκεί παρτοζιάριδες. Άμα θέλεις θα σε πάμε παρτοζιάρι. Γύρε μαλάκα, εγώ σας λέω για να σας στήσω τις κολοτρυπίδες στα 4 και τους 4 και να έρχομαι να το βάζω μία-μία. Ρε μάλακα Παλιολεγγένιδες και οι 4. φίλε μου. Δεν έχω μάνα καταρχάς, έχει πεθάνει. Έχει πεθάνει η μάνα μου ηλίθεια. Ηλίθεια. Είναι η μάνα σου. Δεν έχω μητέρα ηλίθεια και βρίζεις. Ηλίθεια. Ηλίθεια. Αχ, να μην